Κυρίες και κύριοι, καλημέρα σας. Και σήμερα, πιστοί στο ραντεβού μας, είμαστε μαζί για να επικοινωνούμε, να ανταλλάζουμε απόψεις, να διαφωνούμε και να συμφωνούμε. Σας προσκαλώ λοιπόν όλους να παίρνετε τηλέφωνο στο 210 57 91 096 και 97 και να σας βγάζουμε και στον αέρα. Επίσης μπορείτε να μας στέλνετε μηνύματα στην ηλεκτρονική μας διεύθυνση Julia-Papaki, θα τον βλέπετε στις οθόνες σας. Θα ήθελα λοιπόν πριν πάμε στα θέματα της εκπομπής να πάμε στην καθημερινή προσφορά της Γκαλερί Τζαγκαράκη και να δούμε το κόσμα της ημέρας. Τζούλια, καλημέρα. Όπως βλέπεις είμαστε στο χώρο της Γκαλερί της Γλυφάδας με τη Γιώτα. Έχουμε επιλέξει μερικά πράγματα για αυτή την παρουσίαση, για αυτό το 5 λεπτό. Θα ήθελα να πω στο κοινό που παρακολουθεί την εκπομπή σου πως θα είμαστε μαζί καθημερινά με 2 εμβόλυμα 5 λεπτά και θα σας παρουσιάζουμε πολλά και διαφορετικά εκθέματα, πολλά και διαφορετικά κοσμήματα. Θα δείχνουμε από παλιά κοσμήματα, αντίκες, μικρότερες και μεγαλύτερες αξίες, μέχρι προτάσεις για τις αγορές των Χριστουγέννων, αν θέλεις. Λοιπόν, για αυτήν τη στιγμή έχουμε επιλέξει μια σειρά από δαχτυλίδια. Έχουμε τώρα. Έχουμε επιλέξει μια σειρά από δαχτυλίδια με πολύτιμους λίθους, μπριγιάν, σμαράγδια, ρουμπίνια, ζαφύρια, σε πολύ προσιτές τιμές, ειδικά για τους τηλεθεατές σας. Αυτά είναι 8 κομμάτια. Για 400 ευρώ. Ναι, είναι 8 διαφορετικά δαχτυλίδια, θα σας τα δείξουμε. Για τις κυρίες που παρακολουθούν την εκπομπή, είναι όλα διακοσμημένα. Με μπριγιάν, άλλα έχουν σμαράγδια, άλλα ζαφύρια, άλλα ρουμπίνια. Οι αρχικές τους τιμές εκτιμώνται από 650 έως 820 ευρώ και μπορείτε να επιλέξετε όποιο θέλετε από όλα αυτά στα 300 ευρώ. Έτσι, είναι μια πρόταση για τις αγορές των Χριστουγέννων από την γκαλερί μας για το κοινό που παρακολουθεί την εκπομπή. Να περάσουμε στα ρολόγια. Λοιπόν, καλά, θα τα δούμε στο επόμενο 5 λεπτό, θα έλεγα, για να έχετε το χρόνο να δείτε ακόμη ορισμένα μηνύματα που έχουμε ετοιμάσει για σας, για το γούρι μας, για το ένα σταυρουδάκι με ένα διαμαντάκι. Θυμίζω ακόμη, τι άλλο έχουμε, τη δημοπρασία. Τη δημοπρασία. Ναι, 15 Δεκεμβρίου, Τετάρτη βράδυ, είναι η είσοδος ελεύθερη. Τζούλια, και εσένα σε περιμένουμε και τους συνεργάτες σου, αν θέλεις να παρευρεθείς σε αυτό το event. Θα γίνει μια μεγάλη χριστουγεννιάτικη δημοπρασία. Σε αυτή θα εκποιηθούν πολύτιμα κοσμήματα, χρυσά ρολόγια, θα εκποιηθούν ακόμη έργα τέχνης, πίνακες ζωγραφικής, πορσελάνες, ασημικά, έπιπλα. Εξάλλου βρισκόμαστε στο χώρο, φαντάζομαι η κάμερα θα κάνει και θα γράψει λίγο από το χώρο μας, έτσι μπορεί κανείς να πάρει μια γεύση τι μπορεί να βρει στην νέα μας γκαλερί. Αυτό είναι το τελευταίο κατάστημα που ανοίξαμε εδώ στη Γλυφάδα, στην Ιωάννη Μεταξά, στο 34. Είναι ένας χώρος, όπως ίσως βλέπετε, 1000 τετραγωνικών μέτρων και η είσοδος βεβαίως είναι ελεύθερη. Να πούμε ακόμη για το γούρι που θα προσφέρουμε. Με τι θα το προσφέρουμε? Λοιπόν, το γούρι αυτό έχουμε προγραμματίσει για όλους τους συμμετέχοντες στη Χριστουγεννιάτικη δημοπρασία που θα γίνει, επαναλαμβάνω, στις 15 Δεκεμβρίου, ημέρα Τετάρτη. Θα προσφερθεί σε όλους ανεξαιρέτως αγοραστές. Ένα ολόχρυσο γούρι που ετοιμάσαμε για φέτος, είναι αυτό το 5, ένα συμβολικό 5. Θα το δείξουμε, δεν ξέρω αν το είδανε κιόλας, θα το ξαναδούμε. Έτσι, είναι ένα 5 χρυσό με την καδένα που είναι και αυτή χρυσή και διακοσμείται με ένα τυρκουαζάκι. Έτσι, όλοι οι ανεξαιρέτως αγοραστές θα παραλάβουν και αυτό το γούρι. Η νέα χρονιά ας φέρει πιο κοντά τις επιθυμίες μας. Το γούρι της νέας χρονιάς από την Γκαλερί Τζαγκαράκης δεν θα το συναντήσετε πουθενά άλλο. Το νούμερο 5 σε χρυσό 14 καρατίων με ένα μπριγιάν ή ένα τυρκουάζ θα στολίσει το λαιμό, το βραχιόλι ή ακόμη και τα κλειδιά σας. Είναι μοντέρνο, πρωτότυπο και συνοδεύεται από μία χρυσή καδένα δώρο. Τηλεφωνήστε τώρα στο 7255 550. Ο οίκος δημοπρασιών Γκαλερί Τζαγκαράκης σας προσκαλεί στη μεγάλη χριστουγεννιάτικη δημοπρασία στο νέο κατάστημά της στη Γλυφάδα, Άγγελου Μεταξά 34, την Τετάρτη 15 Δεκεμβρίου στις 7 το απόγευμα. Θα εκποιηθούν πολύτιμα κοσμήματα, χρυσά ρολόγια, διαμάντια, πίνακες ζωγραφικής, ασημικά, έπιπλα εποχής, διακεκριμένες πορσελάνες, συλλεκτικά αντικείμενα
και δεκάδες άλλα είδη. Σε όλους τους αγοραστές θα προσφερθεί το γούρι της νέας χρονιάς. Σας περιμένουμε όλους. Μοναδική προσφορά. Αποκτήστε ένα ολόκληρο σταυρό τεχνοτροπίας φιλιγκράν με ένα πολυεδρικό διαμάντι στο κέντρο. Μόνο με 150 ευρώ. Δώρο μία χρυσή καδένα. Τηλεφωνήστε τώρα. 210 7255 550. Αυτά για την ώρα. Θα είμαστε ξανά σε λίγο μαζί με το επόμενο πεντάλεπτο με μια άλλη πρόταση. Λοιπόν, γεια σας από εμάς για τώρα. Γεια σας. Λοιπόν, αφού ευχαριστήσουμε τον Γιώργο τον Τζαγκαράκη, να πούμε και τις προσφορές, τα δώρα, τα πραγματικά δώρα της εκπομπής μας. Δηλαδή, εσείς οι τηλεθεατές θα παίρνετε στο τηλέφωνο που βλέπετε στις οθόνες σας, το 9011 232 444 και μπορείτε να κερδίζετε κάθε μέρα ένα DVD από τη Rax Πετράκης, μία τσάντα Hunter και ένα σύστημα για την εξάλειψη της κυταρίστικας Σελοφίν. Επίσης, σήμερα και κάθε Παρασκευή κληρώνετε στους τηλεθεατές ένα ρολόι Φεστίνα. Μην ξεχνάτε δε ότι όλοι εσείς που παίρνετε τηλέφωνο στο νούμερο που βλέπετε στην οθόνη σας, το 9011 232 444, μπαίνετε αυτόματα και στην κλήρωση για ένα ταξίδι για 2 άτομα στη Βιέννη, προσφορά του ταξιδιωτικού γραφείου Γκίνης, μία τουαλέτα του Νικόλα Μαυρόπουλου, από τον Νίκο Μαυρόπουλο, και ένα κολιέ 22 καρατίων από μαργαριτάρια της Γκαλερί Τσαγκαράκη. Αυτά τα παίρνετε μόνο όταν τηλεφωνείτε στα νούμερα που βλέπετε. Κάθε μέρα λοιπόν κληρώνουμε εδώ για σας πολλά δώρα. Αφού ευχαριστήσουμε όλους τους δωροθέτες της εκπομπής, θέλω να πάμε και στη συζήτηση της εκπομπής. Σήμερα λοιπόν θέλουμε να μάθουμε τι συμβαίνει με τις babysitter. Είναι ένα θέμα το οποίο έχουμε παρακολουθήσει, ένα θέμα το οποίο μας έχει ανατριχιάσει πολλές φορές. Βλέπουμε γυναίκες από βίντεο, από ξένες τηλεοράσεις, είτε και από ελληνικές τηλεοράσεις. Βλέπουμε λοιπόν babysitter να δέρνουν τα παιδάκια, να δέρνουν ηλικιωμένους, δηλαδή ανθρώπους που εμείς παίρνουμε και εμπιστευόμαστε τους δικούς μας ανθρώπους. Αυτές λοιπόν μένοντας μόνοι τους στο σπίτι το εκμεταλλεύονται και χτυπάνε αυτά τα παιδάκια τους ηλικιωμένους. Πρέπει να πούμε ότι babysitter ή μια γυναίκα για να προσέχει κάποιον δεν παίρνουν μόνο οι άνθρωποι που έχουν πάρα πολλά λεφτά, δηλαδή εύπορες οικογένειες. Σήμερα και οι εργαζόμενες μητέρες παίρνουν ανθρώπους για να προσέχουν τους δικούς τους ανθρώπους. Ας πάμε λοιπόν στους κυρίους που είναι καλεσμένοι και θα συζητήσουμε σήμερα το θέμα. Είναι ο κύριος Αθανάσιος Κοταράς, ο πρόεδρος Ιδιωτικών Γραφείων Συμβούλων Εργασίας. Καλή σας μέρα. Σας ευχαριστώ πολύ που ήρθατε. Επίσης δίπλα του είναι ο πατέρας Σταύρος. Πατέρα Σταύρο, ευχαριστώ πολύ. Θα συζητήσουμε και το δεύτερο θέμα μαζί, αλλά θα θέλαμε και τη γνώμη σας σήμερα εδώ. Βεβαίως, σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκλησή σας. Έχουμε τον κύριο Πάπα, ο οποίος είναι γνωστός. Έχει βέβαια ένα πολύ μεγάλο γραφείο συνοικεσίων και είναι πρόεδρος. Πρόεδρος των Γραφείων Συνοικεσίων Ελλάδος. Ευχαριστώ πολύ που ήρθατε. Θέλουμε και τη δική σας γνώμη και θα δουν οι τηλεθεατές γιατί. Ο κύριος Νικολάου, ο αστρολόγος. Εχθές βέβαια δεν προλάβαμε να κάνουμε τη συζήτηση που θέλαμε. Θα προλάβουμε σήμερα. Ο κύριος Σωτηρόπουλος. Ευχαριστώ κύριε Σωτηρόπουλο που ξαναήρθατε στο στούντιο. Εμείς ευχαριστούμε για την τιμητική πρόσκληση. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ. Ο κύριος Άκης Ρετζέπης, έχετε γράψει ένα βιβλίο, το είπαμε και χθες, θα το δείξουμε σήμερα. Εσείς, όπως έχουμε προαναγγείλει από τα τρέιλερ της εκπομπής, θα μας βοηθήσετε να γίνουμε δισεκατομμυριούχοι. Είναι αλήθεια αυτό? Αυτό έχει κάποια βάση. Θα το δούμε λοιπόν. Αλλά δεν υπάρχει κανένα κουμπί να πατήσουμε. Μάλιστα. Και ο κύριος Γιώργος Κούμπαφλος. Γιάννης Κούμπαφλος. Ο οποίος είναι ιεροκήρυκας. Και ποιητής. Και ποιητής. Επίσης περιμένουμε και τον κύριο Κατοπόδη, ο οποίος είναι δικηγόρος και αυτός θα μας βοηθήσει στη συνέχεια στην εκπομπή μας. Σήμερα η μέρα είναι δικιά σας όσο αφορά την εκπομπή μου, κύριε Κοταρά, και το θέμα είναι τι συμβαίνει. Μετά δικιά μου. Και μετά δικιά σας. Πέστε μας τι συμβαίνει. Ακούμε πολλά και βλέπουμε και πολλά. Το θέμα δεν είναι ότι ακούμε, γιατί καμιά φορά ότι ακούς δεν είναι και αληθινό. Το θέμα είναι ότι βλέπουμε σκηνές που μας ανατριχιάζουν. Και όσο σας έχω συζητήσει, σας ανατριχιάζουν και εσάς. Ναι, είναι γεγονός. Είναι συγκινητικό. Είναι κάτι που αγγίζει όλους τους ανθρώπους, γιατί μιλάμε για μικρά παιδιά, δεν μιλάμε για μεγάλους. Ότι όχι όταν είναι μεγάλοι, αυτοί δεν έχουν το δικαίωμα της ζωής, ή όταν είναι ηλικιωμένοι, ή όταν είναι κατάκυλοι και αυτοί δεν έχουν το δικαίωμα της ζωής.
Αλλά η ευαισθησία όλων των ανθρώπων είναι πάρα πολύ μεγάλη όταν μιλάμε για ένα παιδάκι που δεν μπορεί να απαντήσει, δεν μπορεί να μιλήσει και κακοποιείται. Εγώ, σαν πρόεδρος, καταδικάζω όλα αυτά που είδα και εύχομαι να μην ξαναδώ τέτοια πράγματα, να συνετιστούν ορισμένοι άνθρωποι, όπως η οικιακή βοηθή, όπως όλοι αυτοί οι άνθρωποι που ασχολούνται με αυτό το είδος. Και εμείς στα γραφεία πρέπει να προσπαθήσουμε να είμαστε πιο σωστοί, πιο αυστηρές επιλογές σε αυτά τα άτομα. Να συνιστούμε στους πελάτες. Κύριοι, σας δίνουμε ένα άτομο, το έχουμε ψάξει εμείς. Δεν σημαίνει αυτό το άτομο ότι καθοδόν δεν μπορεί να αλλάξει. Μπορεί να αλλάξει. Και αυτό δεν σημαίνει ότι είναι υπεύθυνο το γραφείο. Εγώ, κύριε Κοταρά, θα μου επιτρέψετε να πάμε σε μία μαρτυρία. Έχουμε λοιπόν μία μαρτυρία η οποία είναι και αποκλειστική από μία κυρία η οποία ήρθε στο στούντιο και η οποία προέρχεται από ένα γραφείο. Θα σας πω πώς ονομάζονται αυτά τα γραφεία και μου έκανε και εντύπωση. Πάμε να δούμε αν έχουμε έτοιμο το βίντεο με την κυρία. Μία κοπέλα η οποία μας απέδειξε ότι είναι πολύ ευαίσθητη. Όταν τη ρωτήσαμε για ποιο λόγο ήρθε, μας είπε ότι είδε όλα αυτά στην τηλεόραση και λυπάται τα παιδάκια, αυτά που μαρτυρούν στα χέρια της Νταντάς. Θέλω λοιπόν να συστήσω την κυρία που ήρθε στο κανάλι για να κάνει την καταγγελία, βέβαια όχι με το πραγματικό της όνομα, επειδή είναι αλλοδαπημένη, το όνομά της είναι ξενικό, όμως εμείς για σας θα χρησιμοποιήσουμε το όνομα Μαρία. Μαρία, γεια. Μας είπες ότι ήρθες γιατί πια δεν μπορείς να ανεχθείς αυτό που γίνεται στα παιδιά. Πες μου σε παρακαλώ πάρα πολύ, πόσα χρόνια είσαι στην Ελλάδα? Στην Ελλάδα είμαι 4 χρόνια. Και ήρθα να δουλέψω στην Ελλάδα γιατί είμαστε τέτοια ζωή που έχει τώρα, πρέπει να δουλέψουμε για τα οικογένειά μας. Και μας δίνει ευκαιρία η Ελλάδα για να δουλέψουμε και να γυρίσουμε στα σπίτια μας, να ζούμε και εμείς καλύτερα. Τι δουλειά ήθελες να κάνεις όταν ήρθες στην Ελλάδα? Όταν να δουλέψω ήξερα που πάω και ήξερα τι δουλειά μας προτείνουν εδώ στην Ελλάδα. Και ήξερα ότι θα πάω να δουλέψω στο σπίτι. Όταν ήσουν λοιπόν στη χώρα σου, σας είπανε ότι θα έρθετε στην Ελλάδα για να δουλέψετε σε σπίτια. Σπίτια. Ξέραμε ότι υπάρχουν και άλλες δουλειές. Άλλες δουλειές που σε μπαρ, σε στριπτιζάντικα. Αλλά εγώ ήθελα να δουλέψω στα σπίτια, σε σπίτι, με οικογένεια, με παιδιά. Σε αυτό το γραφείο δεν μας ξέρουν. Ούτε αυτός ο άνθρωπος που μας φέρνει δεν μας ξέρει. Λοιπόν, και μας προτείνουν δουλειά χωρίς να ξέρουν ποια είμαι, χωρίς να ξέρουν σε ποιο οικογένεια να πάω να δουλέψω. Δηλαδή σας βλέπουνε, Μαρία, με λίγα λόγια και λέω θέλω να δουλέψω και μου λένε να δουλέψεις. Και παράνομα, δεν τους νοιάζει? Όχι, ούτε χαρτιά ζητάνε ούτε τίποτα. Δηλαδή εσύ μπορεί να πεις ότι λέγεσαι άλλο όνομα? Λέω άλλο όνομα, δεν τους νοιάζει ποια είμαι, από πού είμαι. Αν ξέρεις τη δουλειά. Με ρωτάνε, αλλά εγώ μπορώ να πω ό,τι θέλω, ψέματα. Λοιπόν, έχει και συνέχεια το βίντεο, θα το δούμε. Πρέπει να πω ότι είναι μια κοπέλα η οποία είναι αλλοδαπή, η οποία ήρθε μόνη της εδώ στο κανάλι και ήθελε να πει κάποια πράγματα. Εγώ δεν μπορώ να αποκαλύψω όπως καταλαβαίνετε, όμως πρέπει να σας πω, κύριε Κοταρά, και θέλω να με βοηθήσετε σε αυτό. Εγώ είδα και το γραφείο στο οποίο ήταν η κοπέλα και τη συνέστησε σε οικογένειες και θα ακούσουμε και παρακάτω. Αυτό το γραφείο λοιπόν λέει Γραφείο Συνοικισίων. Γι' αυτό, κύριε Πάπα, σήμερα σας ζήτησα να είστε εδώ. Με αυτό εγώ τι σχέση μπορεί να έχω? Γι' αυτό σας ρωτάω. Δεν είναι λέω ότι έχετε. Θέλω να με βοηθήσετε, διότι. Να μιλήσω εγώ για αυτό το θέμα. Ναι. Συγγνώμη, να το ολοκληρώσουμε το ζήτημα. Τα γραφεία στην Ελλάδα τα νόμιμα είναι 60. Τα οποία εγώ τα έχω φέρει εδώ, είναι άδειες. Εσείς μου λέτε ότι αυτό είναι από γραφείο συνοικισίων, εγώ δεν μπορώ να απαντήσω. Η κοπελιά όμως διεπίστωσα ότι έλεγε αυτά που είπε, ότι δεν τη ζήτησαν χαρτιά, δεν. Εμείς στα γραφεία τα νόμιμα όχι απλώς ζητάμε χαρτιά. Όποια κοπέλα πάει σε μία δουλειά, υπάρχει αρχείο και είμαστε υποχρεωμένοι από το Υπουργείο Εργασίας να κρατάμε όλα τα χαρτιά.
Αυτή η κοπέλα μπορεί να μπει, να κλέψει και μετά να φύγει. Δεν είναι μόνο να κλέψει, είναι το λιγότερο αυτό, κύριε Κοταρά. Να χτυπήσει, το να κλέψει είναι το λιγότερο. Εμείς εμπιστευόμαστε παππούδες και γιαγιάδες στα χέρια τους και τα παιδιά μας. Αν θέλετε, το να κλέψει είναι το λιγότερο. Για να βοηθήσουμε και τους τηλεθεατές, όταν πάρουμε μια κοπέλα από ένα νόμιμο γραφείο, οφείλουμε να πάρουμε τη σύμβαση από το γραφείο και ταυτοχρόνως το ιδιωτικό συμβολητικό και ταυτοχρόνως να πάρουμε και τα χαρτιά της. Τα χαρτιά της σημαίνει, αυτά εδώ δεν θέλω για διαφημιστικούς λόγους να φανεί το γραφείο μου. Ναι. Είναι το συμβολητικό, το βλέπετε. Μάλιστα. Από πίσω είναι το διαβατήριό της. Μάλιστα. Από πίσω είναι η βεβαίωση άδειας παραγωγής, η βεβαίωση άδειας εργασίας και εδώ βέβαια είναι η απόδειξη που έχω κόψει. Έχετε, ναι. Κανένας πελάτης δεν πρέπει να πάρει γυναίκα αν δεν πάρει αυτό το πακέτο το χαρτιών. Επειδή εγώ είδα, μου έδειξε μετά θα κάποια πέσουμε την χαρτιά. περίπτωση που είπε η κυρία ότι δεν μου ζήτησαν. Εγώ εδώ δεν μπορούμε να πούμε ότι Όπως κατάλαβα, συγγνώμη, πρέπει να είναι γραφείο που δεν έχει άδεια. Δεν έχει άδεια. Άρα υπάρχουν πάρα πολλά γραφεία. 300 κυρία Παύλη. Και πώς λειτουργούν χωρίς άδεια? Υπό την ανοχή δεν ξέρω και εγώ τι. Εξάλλου, εκτός αυτού, εμείς έχουμε κάνει καταγγελία. Εσείς είστε πρόεδρος όμως αυτών των γραφείων και δεν θα έπρεπε λοιπόν. Των νομίμων. Δεν θα έπρεπε λοιπόν να μην σας εξέλθουν τα υπόλοιπα 300 γραφεία. Διότι εγώ δεν ξέρω αν είναι νόμιμο ή παράνομο. Ζητάω μια γυναίκα πολύ γρήγορα για το παιδί μου. Να σας βοηθήσω και σε αυτό που μου είπατε αυτή τη στιγμή. Έχω φέρει εδώ τύπο, ο οποίος αυτή η εφημερίδα, να μην την ονομάσουμε, έχει 80 αγγελίες και έχει 2 νόμιμα γραφεία μόνο. Φεύγουμε από εκεί. Πάμε στον τύπο εδώ, έγκυρη εφημερίδα. Έχει 4 γραφεία, τα 3 είναι νόμιμα, το 1 είναι παράνομο. Προσέξτε τι πρέπει να προσέχει ο πελάτης. Αριθμός αδείας εργασίας από το Υπουργείο Εργασίας. Άρα πρέπει να προσέχουμε. Πάντα ο πελάτης πρέπει να το προσέχει αυτό. Έχει άδεια από το Υπουργείο Εργασίας. Με ένα τηλέφωνο, το Υπουργείο Εργασίας μπορεί να βεβαιωθεί από πού πήρε γυναίκα. Μάλιστα. Να πάω και στον κύριο Πάπα να μας πει. Εγώ το είδα την κάρτα του γραφείου. Το γραφείο λοιπόν αυτό γράφει Γραφείο Συνοικεσίων. Μάλιστα. Κοιτάξτε να δείτε, ο νομοθέτης όταν έκανε την διαδικασία των γραφείων ευρέσεως εργασίας σκέφτηκε πολύ σωστά και πράγματι οργάνωσε, πρέπει να έχει διευθυντή, να κάνουν σωστά τη δουλειά και όλα αυτά. Πλην όμως δεν σκεφτήκανε ότι στο παρελθόν υπήρχαν πάρα πολλά γραφεία ιδιωτικά ευρέσεως εργασίας κλπ. Τα οποία πιθανόν να μην είχαν τα νόμιμα αυτά τα οποία προϋποθέτουν. Δηλαδή το χώρο, τα διπλώματα, τα πτυχία, όλα αυτά που συνθέτουν να κάνουν ένα γραφείο ευρέσεως εργασίας νόμιμο. Με αποτέλεσμα αυτή τη στιγμή να υπάρχουν γραφεία τα οποία λειτουργούσαν χρόνια και δεν έχουν την άδεια, όπως λέει ο κ. Κοταράς. Και αυτοί να δημιουργούν το πρόβλημα. Προκειμένου δεν να ξεφύγουν από την τζιμπίδα του νόμου, πάνε και λένε ότι εμείς είμαστε γραφείο συνοικεσίων. Που όμως με τίποτα δεν κάνουμε γραφείο συνοικεσίων και όπως το είδαμε που και η κοπέλα ενδιαφερόταν για εργασία και όχι για να παντρευτεί. Εμείς τώρα, σαν γραφεία συνοικεσίων, δεν μπορούμε να κάνουμε απολύτως τίποτα. Δηλαδή, όσες και ενέργειες να κάνουμε και να πάμε και να πούμε, και δεν μπορείς να ελέγξεις, να μπεις μέσα στο γραφείο και να πιάσεις και να πεις, έλα εδώ, αυτή είναι για γάμο, αυτή τι σου είπε, τι σου έκανε. Δηλαδή, δεν μπορείς να μπεις στα απόρριτα του κάθε γραφείου τη στιγμή που έχει πάρει άδεια από την εφορία. Αυτό λοιπόν το οποίο συμφωνώ απόλυτα είναι ότι αυτό που είπε ο πρόεδρος, ότι θα πρέπει όσοι ενδιαφέρονται για μια babysitter ή οτιδήποτε να κοιτάνε και να ζητάνε τον αριθμό της άδειας του γραφείου, ώστε να είναι κατοχυρωμένοι ότι υπάρχει και ακόμα υποστήριξη, διότι οι άνθρωποι αυτοί έχοντας πλήρη εικόνα των στοιχείων μπορούν να εγγυηθούν για την κοπέλα. Εγώ θέλω να παρακαλέσω το σκηνοθέτη μας να πάμε και στο υπόλοιπο μέρος της συνέντευξης της κυρίας για να δούμε πώς εκμεταλλεύονται και αυτές τις γυναίκες. Δηλαδή προσπαθούν να τις στείλουν σε άλλες δουλειές. Ενώ αυτές οι κοπέλες άπορες έρχονται εδώ για να βρουν κάποια χρήματα να στείλουν και στις οικογένειές τους, είναι πολύ πιο εύκολο λοιπόν να τις στείλουν κάπου αλλού. Σε κάποια μπαρ, σε κάποια στριπτιζάδικα, και εκεί είναι και πολύ εύκολο από ό,τι μας είπε να τις βγάλουν και άδεια παραμονής και άδεια εργασίας. Πάμε να το δούμε παρακαλώ πολύ. Εδώ πέρα και τους λες ότι εγώ θέλω να βγάλω και άδεια εργασίας. Δεν τους λες ότι θέλεις να βγάλεις και άδεια εργασίας? Πώς θα δουλέψεις εδώ? Δεν τους νοιάζει. Α, δεν τους νοιάζει. Εσύ μίλησες για να βγάλεις χαρτιά από το γραφείο αυτό? Από τα γραφεία δεν. Μας λένε ότι δεν μπορούν να κάνουν με αυτό τίποτα. Ή μπορούν να προσφέρουν να πάω να δουλέψω σε κάποιο μπαρ, σε κάποιο στριπτιζάδικο
Εκεί μπορώ να βγάλω χαρτιά σε μια μέρα. Α, εκεί είναι εύκολο. Όταν πας σε σπίτι δεν μπορεί. Εμένα μου είπανε να πάω και μπορώ να βγάλω χαρτιά και μετά να κάνω ό,τι θέλω. Αλλά εγώ δεν μπορώ να δουλέψω εκεί γιατί δεν μ' αρέσουν όλα αυτά. Και θέλω να δουλέψω σε σπίτι. Δεν ξέρουν αν ξέρεις να προσέχεις παιδιά. Όχι, τίποτα δεν ξέρουν. Μπορούν να με ρωτήσουν αν ποτέ κράτησα στα χέρια μου παιδί ή κάτι. Εντάξει, εγώ μπορώ να πω βέβαια και κράτησα και τα ξαδέρφια μου και τα λοιπά και τα λοιπά. Αλλά δεν τους νοιάζει αυτό. Δεν τους νοιάζει. Όμως στην οικογένεια λένε ότι υπάρχουν συστατικές επιστολές. Όταν μιλάνε με τους κυρίους που πρέπει να, με τις οικογένειες που πρέπει να πάω να δουλέψω, τα λένε πράγματα για μένα, ας πούμε, ότι τέτοια πράγματα, ότι είμαι καλή, ότι είμαι με τα παιδιά δουλεύω. Λένε δηλαδή ότι σε ξέρουν. Ναι, λένε πράγματα ότι με ξέρουν, ενώ εγώ αυτά ακούω και λέω εγώ είμαι. Χρήματα δίνετε σε αυτούς τους ανθρώπους, τα γραφεία αυτά? Εμείς δίνουμε χρήματα, αλλά... Πολλά λεπτά. 150 ευρώ. Α, δίνετε 150 ευρώ. 150 ευρώ δίνουμε, αλλά για μας είναι δύσκολο να δίνουμε αυτά τα λεφτά. Και... Πότε τα δίνετε, Μαρία? Την ώρα που κλείνετε με την οικογένεια ότι θα πάτε, τι γίνεται? Την ώρα που κλείνουμε ραντεβού, δίνουμε τα λεφτά μας και μας λένε ότι να μας δώσουν, αν δεν θα μας αρέσει η δουλειά, θα μας δώσουν πίσω. Αλλά δεν μας δίνουν απόδειξη, που αυτό το απόδειξη δεν είναι τίποτα. Είναι από την εφορία, ξέρεις βέβαια. Έτσι πως το βλέπω, ούτε έχει σφραγίδες, τίποτα. Απόδειξε έτσι χαρτάκι που γράφουν μόνο όνομα και που έδωσα, ας πούμε, λεφτά. Αλλά αν θα γίνει κάτι, δεν θα μου αρέσει η δουλειά ή κάτι δεν ξέρω, δεν μπορώ να τα πάρω πίσω. Και με κοροϊδεύουν 3 μήνες, πρέπει να βρω δουλειά για αυτά τα λεφτά που έδωσα και με κοροϊδεύουν, περίμενε, δεν έχει τώρα δουλειά ή περίμενε, μου λένε ότι έχει αυτά τα δουλειά που δεν θέλω εγώ και περιμένω 3 μήνες. Λοιπόν, είναι αποκαλυπτική η κυρία. Βέβαια, εντάξει, δεν μπορούσαμε να τη φέρουμε και σε πολύ δύσκολη θέση. Είδαμε εμείς κάποιες αποδείξεις, οι οποίες είναι αποδείξεις κανονικές. Αυτές εγώ τις θέλω, να δούμε και αυτά τα γραφεία ανήκουν στο δικό μας χώρο. Που δεν ανήκουν σίγουρα. Εγώ όμως θα αντικρούσω ορισμένα πράγματα που είπε η κυρία. Δέστε τα νόμιμα γραφεία πώς διαφημίζουν και να το δει και ο Πάτερ και εσείς εδώ. Βλέπετε πουθενά να μιλάει εδώ για μπαρ. Δεν λένε για μπαρ, δεν μας είπε ότι διαφημίζουν. Όχι, αλλά είπε ότι τις προτείνουν. Είπε ότι τις προτείνουν. Δεν είναι σε νόμιμο γραφείο. Εδώ είναι νόμιμο γραφείο. Για διαβάστε τον Πάτερ, θα το επικαλεστείτε, έτσι. Όχι χωρίς το όνομα του γραφείου. Προσέξτε, δεν μιλάμε. Ακούστε κύριε Κονταρά. Παρότι η κυρία έχει πει, συγγνώμη κυρία Δουλειά, η κυρία έχει πει ότι δεν είναι σε γραφείο ευρέσεως εργασίας. Δεν πήγε σε γραφείο ευρέσεως εργασίας. Την έφεραν κάποιοι άνθρωποι. Να καταδικάσω τους κυρίους. Εγώ θα σας πω ακριβώς, κύριε Κονταρά, πως είναι η περίπτωση της κυρίας που μου την εξήγησε, δεν μιλάει καλά ελληνικά και ίσως δεν έγινε και αντιληπτή από τους τηλεθεατές. Η κυρία αυτή εδώ. Αλλά συγγνώμη, αφού δεν μιλάει καλά ελληνικά, πώς είναι δυνατόν να καταλάβει τι έλεγε το γραφείο μεταξύ τους? Και της πρότειναν τόσα πράγματα και ότι θα πούνε ότι είναι καλή. Είναι 4 χρόνια εδώ στην Ελλάδα. Κύριε δεν νομίζω ότι η εμπειρία μην υπερασπίζεστε. Το ξέρω πολύ καλά. Χαρτιά είχε η κυρία. Τα χαρτιά δεν έχει καθόλου χαρτιά. Αν δεν είχε χαρτιά, πώς είναι 4 χρόνια? Είναι 4 χρόνια όμως. Όχι, κυρία. Το πρόβλημα που είναι? Το πρόβλημα είναι ότι δεν λειτουργούν όλα τα γραφεία. Σωστά, βεβαίως. Αυτό δεν έχω αντιλόγω. Εδώ τι περιμένετε σε μια κοινωνία που έχουμε παπάδες με ράσα που κυκλοφορούν έξω και είναι καθιερωμένοι? Ακριβώς. Να πάμε σε ένα τηλεθεατή. Είναι καλή σας μέρα, κύριε Σπάγκο. Καλημέρα σας. Θα ήθελα να ρωτήσω κάτι. Μ' ακούτε? Ναι, βεβαίως. Ναι, παρακολουθώ την εκπομπή σας, παίρνω από επαρχία και εδώ και σε εμάς παίρνουν από ορισμένα γραφεία γυναίκες και είναι λαχείο αυτό το πράγμα
Και δεν θέλω να ρωτήσω εσάς και τον κύριο που έχετε εκεί, ο οποίος είναι και ο πρόεδρος των... Τον κύριο Κοταρά. Ναι. Πώς μπορούμε εμείς να μάθουμε ποια είναι αυτά τα 60 γραφεία τα οποία είναι νόμιμα? Από το Υπουργείο Εργασίας. Από το Υπουργείο Εργασίας. Το Υπουργείο Εργασίας μπορεί να σας δώσει τα 60 νόμιμα γραφεία. Ναι. Και κοιτάξτε να δείτε κάτι. Τα περισσότερα γραφεία, δεν ξέρω αν και αυτό το γραφείο από το οποίο παίρνω εγώ. Και όσα διαφημίζουν σε αγγελίες έχουν τον αριθμό αδείας επάνω. Ναι. Αφού είναι νόμιμα, γιατί να μην έχουν τον αριθμό αδείας? Ναι, αλλά ξέρουμε και οι περισσότερες περιπτώσεις από αυτές που ξέρω κι εγώ, κατεβαίνουν στα σπίτια γυναίκες οι οποίες τελικά δεν είναι καθόλου νόμιμες. Έρχονται με τουριστική βίζα για 3 μήνες και μένουν και αυτές μένουν παραπάνω μετά. Κυρία Τζούλια, και αυτή τη στιγμή έχουμε συνεργασία με το Υπουργείο Εργασίας. Να λυθούν και αυτά τα προβλήματα. Μάλιστα, ευχαριστούμε πάρα πολύ τον τηλεθεατή. Πάντως υπάρχουν ερωτήματα, παίρνουν πάρα πολύ τηλεθεατές στο κανάλι για να σας κάνουν ερωτήσεις, αλλά θα πάμε σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και μετά θα τα ξαναπούμε. Όταν η φύση μας εμπνέει, η φαντασία μας δεν έχει όρια. Ζαχαροπλαστεία Πασαρέλα. Ποτέ η φύση δεν ήταν τόσο γλυκιά. Εσείς έχετε μείνει στο Botox? Τώρα υπάρχει το Serutox. Για γυναίκες και άνδρες. Αντιρρητιδική προστασία με φυσικό τρόπο. Κλινικά αποδεδειγμένο. Serutox. Θα το βρείτε στα φαρμακεία και επιλεγμένα καταστήματα. Ένα προϊόν της Natural Products. Ρολόγια Φεστίνα. Σας δένουν με τον χρόνο. Ρολόγια Φεστίνα. Δεν πειράζει. Υπάρχει το Vivere. Vivere. 3.500 είδη για το σπίτι σου. Vivere. Ο δικός σου κόσμος. Vivere. Vivere. Στην Κηφισιά. 17ο χιλιόμετρο Συνών Λαμίας. Vivere. Όμιλος εταιριών RAX. Πετράκης ΑΕ. Αξέχαστα ταξίδια με τη φροντίδα Guinness. Στην Ελλάδα, στην Ευρώπη και σε όλο τον κόσμο. Τέλειος συνδυασμός ποιότητας και τιμής. Για τη συγκίνηση του ταξιδιού, πείτε Guinness και φύγατε. Guinness, Αθήνα, Γλυφάδα, Θεσσαλονίκη. Cellophane System. Κατά της κυταρίτιδας, του τοπικού πάχους και των ραβδόσεων. Γιατί η ομορφιά θέλει σύστημα. Αντιμετωπίστε εύκολα κυταρίτιδα, τοπικό πάχος, χαλάρωση, πρόωρη γύρανση, ραβδόσεις εγκυμοσύνης. Cellophane System. Δράση που τη νιώθεις από την πρώτη χρήση. Από τη Viva Farm. Θα το βρείτε στα φαρμακεία. Κυκλοφόρησε το Book News Νοεμβρίου-Δεκεμβρίου και αποκαλύπτει τα 24 ώρα των γαλαζοαίματων της Ευρώπης και ασφαλώς όλη τη δράση της δυναστείας των Γλίτσπουργκ. Με τι ασχολούνται ο Κωνσταντίνος, η Άννα Μαρία, ο Παύλος, ο Νικόλαος και η Αλεξία. Και ακόμη 5 θέματα που θα συζητηθούν. Book News με την υπογραφή του Σπύρου Καρατζαφέρη σε όλα τα σημεία πώλησης εντύπων. Σώσε το κινητό σου από τη ζέστη με τα πιο δροσερά ringtones της χρονιάς. Στείλε τώρα Α35 στο 4530 για να κατεβάσεις το κινητό σου. Το Δεν θα πας πουθενά της Peggy Zina. Το Come Along Now της Βανδί. Το Μπούτσι των Μασάι, τον Μαζονάκη Κοκκίνου. Το Μάγια Μάγια του Δάντη και το Για Σένα του Χατζηγιάννη. Α35 στο 4530 για ένα πολύ cool καλοκαίρι. MediaTel. 1 ευρώ ανά SMS. Top 5 ringtones στο κινητό σου και βάλε μουσική στη ζωή σου. Στείλε τώρα Y80 στο 4537 και κατέβασε. Αντιθέσεις Έλληνα Παπαρίζου. Είσαι το άλλο μου μισό, Σταύρος Τάντα. Να μ' αγαπάς, Έλληνα Παπαϊωάννου. Νομίζεις, Καλεμήρα. Είμαι καλά, Ισαΐας Ματιάμπα. Στείλε Y80 στο 4537 για το τελευταίο Top 5 ringtones. Αυριανή. Κάθε μέρα πρωταγωνιστής στις πολιτικές εξελίξεις.
Κάνε το κινητό σου να χτυπάει με τις τελευταίες επιτυχίες. Στείλε τώρα στο 4530 από το κινητό σου. Χ1 για το Gucci φόρεμα Γιώργος Μαζονάκης. Χ2 για το Είσαι Άννα Βύση. Χ3 για το Τσουτσούκα Άξε Μπαΐα. Τα ringtones των επιτυχιών. Στείλε τους κωδικούς στο 4530 και κατέβασέ τα όλα. 1€ ανά SMS. Κατέβασε πρώτος τα καλύτερα κινούμενα SMS ή στείλ τα στους φίλους σου και κάνε πλάκα. Στείλε τα 45 στο 4537. Κατέβασε τώρα τις πιο αστείες ή πονηρές εικόνες και κάνε τους άλλους να παραμιλάνε. Στείλε τα 45 στο 4537. Αυτή την Κυριακή στη Βραδινή. Πλήρης οδηγός με τις προσλήψεις που θα γίνουν στο δημόσιο μέχρι το Μάρτιο του 2005. Όλα τα προγράμματα για την έβρεση εργασίας, ασφάλισης και επιδότησης των ανέργων. Χιλιάδες υποκλοπές συνδιαλέξεων κινητών τηλεφώνων προκαλούν ανησυχία στη χώρα μας. Πώς γίνονται και ποιους αφορούν. Και ακόμη μαζί με τη Βραδινή η σπαρταριστή κομμωδία Οικογενειακοί Μπελάδες. Μην χάσετε και αυτή την Κυριακή τη Βραδινή. Πάλι στη συζήτησή μας, να πούμε ότι παίρνετε τηλέφωνο, να δούμε τις προσφορές, γιατί σήμερα κληρώνεται ένα DVD Rax Πετράκης, μία τσάντα Hunter και ένα σύστημα για την εξάλληψη της κυταρίτιδας Cellophane, όπως κληρώνεται και κάθε μέρα, παίρνοντας το 9011-232-444. Σήμερα επίσης και κάθε Παρασκευή θα κληρώνεται ένα ρολόι Festina. Όποιος δε τηλεθεατής παίρνει τηλέφωνο, μπαίνει αυτομάτως στην κλήρωση για ένα ταξίδι για 2 άτομα στη Βιέννη, προσφορά του ταξιδιωτικού γραφείου Guinness, μία τουαλέτα από τον οίκο Νικόλα Μαυρόπουλο και ένα κολλιέ 22 καρατίων από μαργαριτάρια της Γκαλερί Τσαγκαράκης. Παίρνετε λοιπόν στο 9011-232-444 και θα κληρωθούν πάρα πολλά και ωραία δώρα για σας. Να πούμε ότι στην παρέα μας ήρθε ο κύριος Δημήτρης Κατοπόδης, ποινικολόγος γνωστός. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλημέρα κύριε Παπαδημητρίου. Λοιπόν, να συζητήσουμε λίγο αυτό. Έχουμε πάρα πολλά ερωτήματα τηλεθεατών. Πρέπει να σας τα θέσω. Ένα εξ αυτών είναι ότι αν τα νόμιμα γραφεία παίρνουν χρήματα από τις κοπέλες και πόσα. Κανονικά δεν πρέπει να παίρνουν χρήματα. Δεν πρέπει να παίρνουν χρήματα. Επίσης, το πιο βασικό, που είναι και για μένα βασικό, αν συμβεί κάτι κακό, έτσι, έχει ευθύνη το γραφείο σας, το νόμιμο γραφείο, όχι, γιατί το παράνομο όχι, δεν βρίσκεις κανένα. Θα σας το πει και ο κύριος Κατοπόδης. Και μία ερώτηση για τον κύριο Κατοπόδη. Πώς μπορούν να κινηθούν αυτοί οι άνθρωποι νομικά πλέον για να... Κύριε Παπαδημητρίου, κατά τη διάρκεια του διαλύματος είχα μια συζήτηση με τον κύριο Κοταρά και πραγματικά χάρηκα που ευτυχώς πρόεδρος είναι ο κύριος Κοταράς, που δείχνει ένα πραγματικό ενδιαφέρον για να υπάρξει μια λύση στο θέμα του κατά πόσο υπάρχει ευθύνη του γραφείου, κατά πόσο υπάρχει νόμιμη εγγύηση του γραφείου και κατά πόσο νιώθει ασφάλεια ο πελάτης που θα απευθυνθεί στο γραφείο με τις προϋποθέσεις του νόμου. Όμως πραγματικά υπάρχει τελικά νομοθετικό κενό και ατέλειες. Εάν γίνει κάτι σε ένα παιδί, σε έναν ηλικιωμένο, φυσικά το γραφείο δεν ευθύνεται. Δεν μπορούμε να κάνουμε αναγωγή της ευθύνης από το πρόσωπο που κάνει τη βλάβη στο γραφείο. Εκεί είναι ερωτηματικό. Θα πρέπει να ευθύνεται ο πράκτορας. Είναι αποκλειστική και μόνο εξατομικευμένη η ευθύνη του προσώπου που τυχόν προκάλεσε ένα θέμα, μια σωματική κάκωση. Στον ανήλικο, στον ηλικιωμένο. Τα γραφεία, τα νόμιμα, κύριε Κατοπόδη, να έχουν κάποιους ανθρώπους ειδικούς. Γιατί ξέρετε, καμιά φορά άνθρωποι με ψυχολογικά προβλήματα χρειάζονται και αυτή δουλειά. Πιάνετε τώρα ακριβώς το πρόβλημα στην καρδιά του. Υπάρχει ένα ερώτημα. Τι είναι ο ειδικός άνθρωπος ή ποιος είναι ο ειδικός άνθρωπος? Αυτά βέβαια πρέπει να το αποφασίσει νομίζω η πολιτεία μαζί με τα γραφεία, γιατί φαντάζομαι και ο κύριος Κοταράς δεν θα είχε αντίρρηση αυτοί οι άνθρωποι να εξετάζονται ιατρικά. Αυτό κατάλαβα. Ο κ. Κοταράς έχει μια αγωνία επιτέλους να ξεκαθαρίσει το τοπίο. Αυτό μ' άρεσε εμένα. Γιατί στο διάλειμμα αυτό το πνευματικό θέμα έθεσε ο κ. Κατοπόδης. Στο διάλειμμα συζητήσαμε με τον κύριο Κοταρά. Γιατί νομίζω πως το θέμα δεν είναι να βρούμε μετά την ευθύνη. Αν έχει γίνει μια βλάβη στο παιδί μου ή σε ένα ηλικιωμένο συγγενικό πρόσωπο δικό μου, δεν με ενδιαφέρουν οι ποινικές ευθύνες, κύριε Κατοπόδη. Εάν δω όμως το παιδί μου να είναι μωρό και χτυπημένο, ξέρετε σε ποια κατάσταση εμβρασμό ψυχής θα βρεθώ κι εγώ.
ή οποιαδήποτε μητέρα ή πατέρα όταν αναδεικνύσει το παιδί. Γινόμαστε κρίκος αλυσίδας παραβατικής συμπεριφοράς ύστερα. Ακριβώς. Δεν αυτοελεγχόμαστε. Αν συμβεί στο δικό μου το παιδί, στο οποιοδήποτε, σε ποιανού το παιδί κάτι εγώ, τέτοιο. Συγγνώμη που σας διακόπτω, βλέπω αυτές τις σκηνές στη τηλεόραση και. Ανατριχιάζουμε. Όχι απλώς γίνομαι έξαλλη, κύριε Κατοπόδη, σας το λέω ειλικρινά. Κοιτάξτε ένα μωρό το οποίο δεν μπορεί να αντιδράσει. Δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Κλαίει, το χτυπάει και δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Εγώ ανατριχιάζω, σας μιλάω ειλικρινά, κύριε Κατοπόδη. Πώς μπορείς να αντιδράσεις όταν βλέπεις αυτή την εικόνα? Εάν είναι όλοι μας, εάν είναι όλοι μας, κύριε Κοταρά, αν είναι όλοι μας, εγώ θα ήμουν πιο δυναμική. Και είστε δυναμικός άνθρωπος. Βλέπετε αυτές τις εικόνες και ξέρω, γιατί έχω μιλήσει μαζί σας, ότι είστε ευαίσθητος. Όμως θέλω να δω και κάποιο νεύρο, θέλω να σας δω, να κάνετε κάτι. Μετά από μια πρόσφατη τηλεοπτική εκπομπή δεν κοιμήθηκα όλη τη νύχτα. Από αυτά που είδα και είπα ότι πρέπει να αντιμετωπιστούν. Μα πρέπει να σανέσει το. Αυτά όμως δεν μπορώ να τα αντιμετωπίσω μόνο εγώ. Εγώ μπορώ να πιέζω αυτό που είπε ο κύριος Κατοπόδης πάρα πολύ και ευελπιστώ ότι η πίεση είναι μεγάλη και ότι θα αλλάξουν πάρα πολλά πράγματα. Αυτό μου αρέσει που το ακούω και φαντάζομαι όλοι μας είμαστε ευχαριστημένοι. Θέλω γρήγορα, κύριε Κατοπόδη. Πώς συντηρείστε εσείς τα γραφεία σας αφού δεν παίρνετε, λέτε. Παίρνουμε αμοιβή από τον πελάτη. Ναι, παίρνουμε από τον πελάτη. Δεν παίρνουμε από την κυρία. Βέβαια έχει και συνέχεια συνέντευξη. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται να τη δούμε. Εγώ πιστεύω ότι καλύτερο είναι να συζητήσουμε εδώ, να βγάλω ένα τηλεθεατή και να πω και στον κύριο Πάπα. Ναι, καλή σας μέρα. Καλημέρα κυρία Τζούλια, συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Καλημέρα και στους καλεσμένους σας. Είναι πάρα πολύ ωραία αυτά που ακούγονται, αλλά δεν είναι πραγματικά. Είναι εκεί ο πρόεδρος των γραφείων αυτών, ο οποίος λέει, συγγνώμη για την έκφραση, βλακίες. Μην τα μιλάτε παρακαλώ καλύτερα για τους καλεσμένους μου. Θέλω κόσμο να κάνετε τις ερωτήσεις σας. Δεν είναι, το ξέρω και εμείς βρισκόμαστε στην ίδια θέση με εσάς. Ναι, κυρία Τζούλια, επειδή εγώ όμως αναγκάστηκα κάποτε να πάρω από ένα γραφείο τέτοιο μια κοπέλα για το παιδί μου. Μάλιστα. Είχα προβλήματα. Και όταν πήρα τηλέφωνο το γραφείο να με βοηθήσει, μου κλείναν το τηλέφωνο. Ο κύριος πρόεδρος εκεί πέρα που λέει αυτά που λέει, τι κάνει για αυτά τα παράνομα γραφεία και τι κάνει για τα νόμιμα γραφεία? Να σας απαντήσει. Ήδη είπα προηγουμένως ότι έχουμε κάνει πάρα πολλές καταγγελίες στα παράνομα για να κλείσουν. Ο κύριος βέβαια δεν μου άρεσε ότι λέει ότι εγώ λέω βλακίες. Δεν μπορούμε να μιλάμε έτσι, ούτε μπορούμε να κάνουμε συζήτηση. Ναι, ανησυχείτε, δεν είναι. Εντάξει, σας παρακαλώ. Ο κύριος μπορεί να μην είχε το ίδιο πρόβλημα που είχα εγώ. Το σέβομαι το πρόβλημα, κύριε. Αλλά ορίστε, κυρία Τζουλιά, δείξτε σας παρακαλώ να τα πάρει. Αυτή είναι καταγγελία παρανόμων γραφείων. Εδώ είναι απαντητικά από την αστυνομία. Έτσι. Για αυτά τα πράγματα. Τώρα, με μονομένα περιστατικά, τι θέλετε να κάνω εγώ, επειδή είμαι πρόεδρος, εγώ σας το λύσω εγώ. Το μόνο που μπορώ να πω, για να σας βοηθήσω και εσάς και οποιοδήποτε πελάτη, μπορείτε να βρείτε το τηλέφωνο μου από το σύλλογο και όταν έρχεται κάποιο περιστατικό να με πάρετε τηλέφωνο, να δούμε από πού προέρχεται και αν προέρχεται από μέλη του συλλόγου μου, μέχρι μπορούμε να προβούμε σε. Τα δικά σας τα γραφεία με τι δουλεύουν, με νόμιμους ή με παράνομους? Με νόμιμους. Μα δεν μπορώ να στείλω παράνομους, απαγορεύεται από τον νόμο. Θα μου πάρουν την άδεια πίσω. Θα ευχαριστήσουμε τον κύριο και να πάμε στον κύριο Πάπα. Εγώ αυτό που ήθελα να πω, Τζούλη, είναι το εξής. Ότι η παροχή υπηρεσιών εδώ στην Ελλάδα είναι και κάτι πολύ προσωπικό. Δηλαδή πιστεύω ότι ο καθένας ο οποίος ζητάει είτε να βρει μια κοπέλα για το σπίτι του, είτε θέλει να παντρευτεί, είτε κάποια υπηρεσία, πρέπει πάντοτε να κοιτάει τον άνθρωπο ο οποίος θέλει να τον εξυπηρετήσει. Εμείς, παραδείγματος χάρη, στα γραφεία συνοικεσίων αυτά που κάνουν γάμους, έχουμε το σκεψιγράφημα. Θα του θέσουμε τις ερωτήσεις, θα μας απαντήσει, θα κάνουμε έρευνα να δούμε. Πιστεύω λοιπόν ότι ο καθένας είτε θέλει να βάλει στο σπίτι του, στην οικογένειά του μέσα μία κοπέλα, θα πρέπει να κοιτάξει, να συνεννοηθεί, να δει στα μάτια τον ενδιαφερόμενο ιδιοκτήτη του γραφείου ευρέσεως εργασίας ή τον ιδιοκτήτη του γραφείου συνοικεσίων και από εκεί και πέρα να προχωρήσει. Όταν δεν δει ότι η ανταπόκριση δεν είναι σωστή, τότε πιστεύω ότι θα πρέπει να προφυλάξει τα ανώτατα ιδιωτικά τι συμβαίνει. Δεν υπάρχει εγγύηση. Αυτό λοιπόν. Σκεψιγράφημα. Σκεψιγράφημα, βεβαίως. Εμείς. Τι είναι αυτό? Κοιτάξτε να σας εξηγήσω. Και ποιος αξιολογεί αυτό το γράφημα? 2 λεπτά να σας πω. Εμείς καταρχάς δεν είμαστε γραφείο ευρέσεως εργασίας, είμαστε γραφείο συνοικεσίων. Τι έχει συμβεί? Όταν αυτά τα γραφεία δεν είχαν πάρει την άδεια, η άδεια πόσο καιρό έχει δοθεί στα γραφεία? Το 2000. Από το 2000. Πριν 4 λοιπόν χρόνια
υπήρχε στον ελλαδικό χώρο πάρα πολλά γραφεία τα οποία κινούνταν και εξυπηρετούσαν τον κόσμο για babysitter κλπ. Όταν βγήκε η άδεια και ήρθε το Υπουργείο Εργασίας και είπε ότι χρειάζεται 75 τετραγωνικά, χρειάζεται πτυχιούχο άνθρωπο ο οποίος να κάνει διαχείριση ανθρώπινου δυναμικού, να ξέρει δηλαδή πώς να μιλάει με τον κάθε άνθρωπο και να συμπεριφέρεται. Οπωσδήποτε όλα αυτά τα γραφεία δεν είχαν αυτές τις δυνατότητες, ούτε και τις οικονομικές να πάρουν την άδεια. Τα γραφεία όμως αυτά ακόμα λειτουργούν και λειτουργούν υπό των όρων πιθανών γνωριμιών, πιθανόν 1002 πράγματα το για να θέμα καλύψουν. είναι το οποίο δεν το άκουσε ο κ. Κατοπόδης, ότι αυτά τα γραφεία τυπώνουν καρτούλες που λένε γραφεία συνοικισίων. Γι' αυτό είναι ο κ. Πάπας εδώ, διότι δεν έχει καμία σχέση το γραφείο συνοικισίων με το γραφείο ευρέσεως εργασίας. Βοηθάει τις διαπροσωπικές σχέσεις όμως, φαντάζομαι. Έχουμε γραφεία ευρέσεως εργασίας που βγαίνουν με κάρτες καθαρισμού και κάνει τη δουλειά ευρέσεως εργασίας. Λοιπόν, επειδή εγώ. Έχει μπλέξει το σύστημα. Επειδή είναι πολύ μπλεγμένο το σύστημα, αλλά είναι. Μ' αρέσει που το αναδεικνύουμε πάντως και βοηθάει. Γιατί έτσι ξεφυλίζουμε. Εγώ, ξέρετε, κύριε Κατοπόδη, από αυτή εδώ την εκπομπή, εγώ θέλω να δίνουμε απαντήσεις στους τηλεθεατές, διότι όπως είπα και προηγουμένως, μία μητέρα εργαζόμενη θέλει να βρει μια κοπέλα άμεσα. Σωστά. Όταν λοιπόν βρει εργασία, που είναι πολύ δύσκολο σήμερα να βρει εργασία, θέλεις και μία κοπέλα για το παιδί σου ή για τον ηλικιωμένο που είναι στο σπίτι σου άμεσα. Τι κάνεις σε αυτή την περίπτωση? Δεν έχεις το χρόνο να τη ζήσεις, να δεις αν είναι όντως καλά στα μυαλά της, εάν έχει σώαστας φρένας, εάν μπορεί να κάνει κάποια πράγματα για το παιδί. Απλά εμπιστεύεσαι κάποιους ανθρώπους, έτσι, που έχουν, αν θέλετε, άδεια ή δεν έχουν άδεια, δεν μπορείς να το ξέρεις εσύ, αλλά που έχουν πάρει κι άλλοι φίλοι, συγγενείς, από εκεί κάποιες κοπέλες και έχουν μείνει ευχαριστημένοι και στο τέλος βρίσκεσαι. Εκεί θα φτάσουμε. Να παίρνουν μόνο από ανθρώπους που ξέρουν κάποια προσωπικά γραφεία. Διαφορετικά ούτε από την αγγελία θα μπορούμε να δουλέψουμε με αυτά που γίνονται στις τηλεοράσεις, ούτε από πουθενά. Λοιπόν, εγώ θέλω θα αποκλειστούμε αν ξέρω ένα καλό γραφείο να πάρω κι εγώ από αυτό το καλό γραφείο. Αλλά αυτό δεν μπορεί να το ξέρουν όλοι οι Έλληνες. Και δεν είναι και πολλά. Επειδή εμείς θα το παρακολουθούμε, κύριε Κοταρά, το θέμα. Μας ενδιαφέρει πάρα πολύ και θα θέλαμε να είμαστε όλοι κοντά. Να πούμε ότι λύση δεν μπορεί να βρεθεί αυτή τη στιγμή. Ελπίζω να κάνετε αυτά που πρέπει να κάνετε. Ότι σύντομα θα δοθεί λύση. Και να το ανακοινώσουμε και από αυτήν εδώ την εκπομπή θα ήθελα. Να ευχαριστήσω τους καλεσμένους. Όσοι καλεσμένοι θέλουν να παραμείνουν για το επόμενο θέμα. Το επόμενο θέμα, λέω και στους φίλους τηλεθεατές, είναι το μάτι, το μάτιασμα, το ξεμάτιασμα. Αλλά έχουμε και τον κύριο Ρετζέπη, ο οποίος θα μας κάνει δισεκατομμυριούχους. Λοιπόν, πάμε να δούμε ένα βίντεο. Θα δούμε, κυρία Σωτηρόπουλε, εσείς θα τα πείτε αυτά, εσείς τα ξέρετε καλύτερα και ο πατέρας θα. Ήθελα να πω κάτι, κυρία Παπαδημητρίου, πάνω στο προηγούμενο θέμα. Πέστε το. Τραγική η κατάσταση πολλών οικογενειών. Να εμπιστευτείς σε έναν γέρο ή ένα μικρό παιδάκι, σε ένα ξένο πρόσωπο, είναι έγκλημα. Αλλά τι να κάνουμε. Έγκλημα μεγάλο. Οφείλεται αυτό, ξέρετε, δεν μπορέσαμε εμείς σαν εκκλησία να περάσουμε το μήνυμα των παιδιών ότι έχουν υποχρεώσεις προς τους γονείς. Να με βοηθήσετε, κύριε Κοταρά, επειδή δεν θα το αφήσουμε το θέμα, θα το ξανασυζητήσουμε, θα με βοηθήσετε να πάω και στο άλλο θέμα, να πάμε σε ένα βίντεο του κυρίου Ρετζέπη. Έχουμε ένα βίντεο, νομίζω πως η κυρία Μιχαλονάκου έχει κάνει αυτή τη συνέντευξη, για να το δούμε. Γρήγορα σημεία έκδοση δύσκολη. Ακριβώς. Και είναι πολύ ερωτευμένη. Τον άντρα σας μπορεί να μην τον αγαπήσατε πολύ, αλλά βλέπω ότι έχει πολύ καλό χαρακτήρα και θέλει το σπίτι. Αυτό το αντιλαμβάνεστε, δηλαδή το εισπράττετε. Το γνωρίζω, μου το δείχνει, αλλά εγώ θέλω να μην εκείνη. 4-5 μήνες πόσο έχει εξωσυλλική σου σχέση? Γύρω στους 6 μήνες. Είστε σε διάσταση πόσο τώρα? Να το συζητώ? Ναι. 2 μήνες περίπου. 2 μήνες. Το σπίτι είναι δικό σας και το έχει διαδοθεί. Ακριβώς. Του ζήτησα να φύγει. Ο αγαπημένος σας ο καινούργιος ή ο ξαφνικός έρωτας, δεν ξέρω πώς θα την πω. Το όνομά του ποιο είναι το μικρό? Αντρέας. Είναι παντρεμένος και αυτός? Ναι. Έχει ένα κοριτσάκι? Ακριβώς.
Τι σκέφτεσαι, τι σου λέει, δηλαδή θα φύγει αυτός κάποια στιγμή από το σπίτι, Ακόμα θα είστε είναι- μαζί. Ακόμα είναι μαζί με τη γυναίκα του, αλλά μου λέει πως σύντομα θα φύγει. Λίγο να ηρεμήσουν τα πράγματα και θα φύγει. Πάντως δεν ξέρω αν θα σε στενοχωρέσω, πώς θα ακούσεις κάποια πράγματα. Όλα τα σ' αγαπώ από τον Ανδρέα είναι ψεύτικα. Είναι και κακός χαρακτήρας. Αυτός θέλει να σου διαλύσει στο σπίτι, εκμεταλλεύτηκε ότι τον αγάπησες, δεν είχες και στο παρελθόν εμπειρίες και πίστεψε ότι μπήκε στο μεγάλο έρωτα. Θα πρέπει να το σκεφτείς πάρα πολύ, Χριστίνα, και να κρατήσεις την οικογένειά σου. Γιατί εδώ δεν έχεις καμία πίστη. Εγώ θα σου έλεγα ότι κράτησε και τον αγαπημένο σου για ένα διάστημα, γιατί μετά από 5-6 μήνες θα φανερωθούν τα ψεύτικα σε αγαπώ, δεν θα αντέξουν παραπάνω, και σε προσωπικό επίπεδο και φέρει και τον άντρα στο σπίτι. Λοιπόν, κύριε Ρετζέπη, εγώ εντυπωσιάστηκα από το βιβλίο σας, αισθηματικές λύσεις. Έτσι. Πρέπει να πούμε ότι αυτά που διάβασα, κάποιοι θα πούν ότι είναι παραμύθια. Άλλοι όμως θα πούν, θέλω και εγώ να γνωρίσω τον κύριο Ρετζέπη. Θέλω να μου βρει λύση. Όσοι με γνωρίζουν δεν θα πούνε ότι είναι παραμύθια. Επίσης πρέπει να αναφέρω ότι στο βιβλίο σας κάνετε ειδική υμνία στον μπαμπά σας, ο οποίος ήταν στα Μεγάλα Σαλόνια τη δεκαετία του 70 ως ο Τζίνις ο μοναδικός και ασχολήθηκε με την βοτανολογία και τις προβλέψεις. Και παραψυχολογία. Και παραψυχολογία. Λέτε επίσης ότι το χάρισμα το κληρονομικό, το χάρισμα το κληρονόμησε. Το κληρονόμησα ανάμεσα από 5 παιδιά. Η αδερφή σας και ο αδειψιός σας ο Δημήτρης. Ναι. Είναι έτσι. Δείχνει να έχει αυτή την κλίση. Μάλιστα. Η ιστορία που με εντυπωσίασε ήταν ότι στις εκλογές του 81 βάλετε θεωρητικά ένα στοίχημα το οποίο κερδίσατε 200.000 δραχμών. Επίσης ένα στοίχημα που πήρατε δάνειο από την τράπεζα 3 εκατομμυρίων. Αναφέρω και το όνομα του υποδιευθυντού της τραπέζης. Επίσης πρέπει να πω ότι με εντυπωσίασε ακόμα περισσότερο το ότι στις εκλογές του 89 όταν θα κερδίζετε 2 δις, σας το χάλασε ο Αντώνης ο Σαμαράς. Αντώνης Σαμαράς, και σκεφτόσασταν μάλιστα να του κάνετε αγωγή και να του ζητάτε 2 δισεκατομμύρια. Αυτά δηλαδή που θα κέρδιζε αν δεν το χαλούσε του κυρίου Ρετζέπη ο Αντώνης ο Σαμαράς. Προφανώς αυτά λέγονται για λόγους εντυπωσιασμού, έτσι. Αγωγή στον κύριο Σαμαρά. Όχι, μεταξύ σοβαρού και αστείου, κάπως χιουμοριστικά. Φαντάζομαι ένα καλαμπούρι. Αλλά το σκέφτηκα όμως, το συζήτησα με τον δικηγόρο μου, το συζήτησα. Δηλαδή, προς τα έξω θα έβγαινε έτσι λίγο κωμικό. Αλλά είχα προετοιμαστεί πλέον να κερδίσω μια μεγαλύτερη ουσία. Την είχα στα χέρια μου. Εάν δεν έσπαγε το κόμμα, παρόλο ότι πρόβλεψα ότι θα διασπάσει το κόμμα ο Αντώνης Σαμαράς. Είναι καταχωρημένος στην εφημερίδα, όπως θα το είδατε. Μάλιστα. Να το καταλάβαμε, εγώ δεν το κατάλαβα. Να πω και κάτι άλλο, κύριε Σωτηρόπουλο, για να ολοκληρώσω το προφίλ του. Σκέψατε ούτως ή την ότι αν αν δεν έφευγε ο Σαμαράς από το κόμμα, θα ήταν τα πράγματα όπως νομίζατε και θα κερδίζατε 2 δισεκατομμύρια. Ναι, ακριβώς. Πρόκειται για προφητεία δηλαδή. Θα σας πω, ναι, προφητεία, πρόβλεψη. Εντάξει, καλώς. Εάν ο κύριος Σαμαράς δεν έσπαγε το κόμμα, θα έβρισκα να στοιχηματίσω. Οι προφήτες όμως, να πούμε λοιπόν όμως ότι προβλέπετε και τα νούμερα. Εγώ αναφέρω και στοίχημα που έχω χάσει. Προπό, Τζόκερ και τα λοιπά, με μεγάλη επιτυχία. Έγιναν 2 εκπομπές στον Αντένα.